Καλώς ήρθατε. Μετά από πρόταση του φίλου μας του Ηλία, κάναμε νηστίσιμους ντοματοκεφτέδες. Ξεφλουδίζουμε 3 ντομάτες. Στο μούλτι βάζουμε 2 κρεμμύδια. Τρία φρέσκα κρεμμυδάκια. Τις ντομάτες. Το 1/4 από ένα ματσάκι άνηθο. Μισό ματσάκι μαϊντανό. Και πολτοποιούμε. Προαιρετικά προσθέτουμε 10 ντοματίνια. Ρίχνουμε ρίγανη. Δυόσμο. Προαιρετικά 100 γραμμάρια νηστίσιμο τυρί και ανακατεύουμε. Αλλά το πιπερώνουμε. Προσθέτουμε 50 ml ελαιόλαδο. Και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Ενσωματώνουμε 3-4 κουταλιές αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Τέσσερις κουταλιές τριμμένη φρυγανιά και προσθέτουμε αλεύρι μέχρι που να γίνει σφιχτός χυλός. Λαδώνουμε τα ψήμα αντικολλητικό χαρτί. Και τοποθετούμε το μείγμα. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου τις αντιστάσεις μέχρι να ροδίσουν. Περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή θα βρείτε στο link στην περιγραφή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αφήστε το σχόλιο σας. Καλή επιτυχία! Καλώς ήρθατε! Σας ετοιμάσαμε εύκολα νηστίσιμα πιτάκια. Παίρνουμε ένα ή δύο φύλλα ανάλογα με το πάχος τους, κόβουμε την μία άκρη, διπλώνουμε την άλλη άκρη, τοποθετούμε μία βέργα, τυλίγουμε το φύλλο όχι σφιχτά, πατάμε τις δύο άκρες να σουφρώσει. Αφαιρούμε την βέργα. Και τυλίγουμε όπως σας δείχνουμε. Στερεώνουμε με οδοντογλυφίδες. Βάζουμε στο κέντρο την άκρη που έχουμε κόψει. Τα τοποθετούμε σε ταψί με αντικολλητικό χαρτί. Λαδώνουμε καλά. We are timeless. We are timeless. We are timeless.
απλώνουμε σάλτσα ντομάτας, ρίγανη, πολύχρωμες πιπεριές, ελιές, καλαμπόκι, νηστίσιμο τριμμένο κίτρινο τυρί, και ψήνουμε στους 200 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις μέχρι να ροδίσουν. Πριν σερβίρουμε, αφαιρούμε με προσοχή τις οδοντογλυφίδες. Περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή θα βρείτε στο link στην περιγραφή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αφήστε το σχόλιο σας. Καλή επιτυχία! Καλώς ήρθατε! Θα σας δείξουμε πώς να κάνετε εύκολα νηστίσιμα τρουφάκια με 4 υλικά. Σε ένα μπολ βάζουμε 400 γραμμάρια κουβερτούρα, 200 ml φυτικό γάλα, και τα ζεσταίνουμε σε μπεν μαρί να λιώσουν. Προσθέτουμε 150 γραμμάρια νηστίσιμα μπισκότα σπασμένα, και ανακατεύουμε καλά. Σκεπάζουμε με μεμβράνη και αφήνουμε στο ψυγείο για τουλάχιστον 4 ώρες. Αφαιρούμε τη μεμβράνη και πλάθουμε τρουφάκια. Τα περνάμε από τριμμένη καρύδα ή τρούφα ή κακάο. Περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή θα βρείτε στο link στην περιγραφή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αφήστε το σχόλιο σας. Καλή επιτυχία και καλή Ανάσταση! Καλώς ήρθατε! Θα κάνουμε εύκολα νηστίσιμα κουρκουμπίνια στον φούρνο. Σε μία κατσαρόλα βάζουμε 400 ml νερό, 400 γραμμάρια ζάχαρη, 5 λεπτά να γίνουν σιρόπι. Προσθέτουμε 2-3 κουταλιές μέλι, 2 βανίλιες και ανακατεύουμε. Παίρνουμε 2 φύλλα μαζί και τα λαδώνουμε. Σκεπάζουμε με ακόμα ένα φύλλο λαδώνουμε καλά διπλώνουμε στην μέση και λαδώνουμε.
Τυλίγουμε σε ρολό. Βρέχουμε ελαφρώς την άκρη με νερό. Και κλείνουμε το ρολό. Κόβουμε με πάχος περίπου 2 δάχτυλα. Τοποθετούμε τα κουρκουμπίνια σε ταψί με το κολλητικό χαρτί. Τα λαδώνουμε. Και ψήνουμε στους 200 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις μέχρι που να πάρουν σκούρο κόκκινο χρώμα. Όσο είναι καυτά, τα σιροπιάζουμε σε χλιαρό σιρόπι. Προαιρετικά σερβίρουμε με κανέλα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αφήστε το σχόλιο σας. Καλή επιτυχία, χρόνια πολλά και καλή Ανάσταση!